βλέπουμε μαζί το έργο του ζωγράφου Παύλου Καλλιγά, «Τοπίο με εξοχική κατοικία». Μια αλληλογραφία του 1918, η οποία δωρήθηκε στο Μουσείο Μπενάκη το 1967 από τον Κωνσταντίνο Μπενάκη. Ο Παύλος Καλλιγάς γεννιέται στο Λονδίνο το 1883 σε μια εύπορη οικογένεια της ελληνικής διασποράς με απότερη καταγωγή από τη Σμύρνη, την Κεφαλονιά και τη Σιάτιστα. Σπούδασε χημεία στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και το 1907 ξεκινά σπουδές ζωγραφικής στην Ακαδημία του Μονάχου πλάι στον ζωγράφο Γκάμπριελ Φονάκλ. Ο Φονάκλ ήταν μέλος του Luitpold-Gruppe, ενός καλλιτεχνικού συνδέσμου που προωθούσε τις ανανεωτικές τάσεις του μοντερνισμού στη ζωγραφική. Έπειτα από ένα σύντομο διάστημα στο Παρίσι, έρχεται στην Ελλάδα το 1912 για να προσφέρει τις στρατιωτικές υπηρεσίες του κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων και παραμένει στη χώρα. Το 1917 συμμετέχει στην Πανελλήνιο Έκθεση στο Ζάπιο και το 1918 ζωγραφίζει το τοπίο με εξοχική κατοικία. Την ίδια περίοδο ιδρύεται και η Ομάδα Τέχνη με επιδίωξη την αναζήτηση διακριτής ταυτότητας για την νεοελληνική καλλιτεχνική παραγωγή μακριά από τα στεγανά του ακαδημαϊσμού. Μέλος της Ομάδας Τέχνη και ο καλλιτέχνης Περικλής Βυζάντιος, με τον οποίο ο Παύλος Καλλιγάς θα συνδεθεί στενά τα επόμενα χρόνια και κατά τη δεκαετία του 20, μαζί με τον γλύπτη Φωκείο Ναρόκ, θα συγκροτήσουν την καλλιτεχνική ομάδα Ατελιέ από το ομώνυμο εργαστήριο στην οδό Διογένου στην Πλάκα. Ανάμεσα στους εικαστικούς πειραματισμούς των μελών της Ομάδας Τέχνη επικρατεί το κίνημα του υπαιθρισμού, ένα είδος τοπιογραφίας που ενσωματώνει τις μετα-ιμπρεσιονιστικές τάσεις που έχουν ήδη εκδηλωθεί στην Ευρώπη τις προηγούμενες δεκαετίες. Στο έργο του Μουσείου Μπενάκη απεικονίζεται ένα τοπίο λουσμένο στο φυσικό φως. Ο ήλιος είναι ακόμη ψηλά και η θέρμη του μέσα από γρήγορες πινελιές καθαρού χρώματος θολώνει τα περιγράμματα των όγκων. Σε πρώτο πλάνο δεσπόζουν ο λόφος και η τραχιά όψη της γης, αλλά και τα υπολείμματα μιας λιθοκατασκευής με κυρίαρχες τις αποχρώσεις του φεοκίτρινου, του καφέ και του λευκού. Κάτω αριστερά, το λιμνάζον νερό από την άκρη μιας ρεματιάς αντανακλά τον ουρανό και το έδαφος. Τα δέντρα και η κατά τόπους βλάστηση έχουν παραδοθεί και αυτά στο φως και οι σκιάσεις αποδίδονται με έντονες τονικές διαβαθμίσεις του πράσινου. Στην κορυφή βρίσκεται η ανθρώπινη παρέμβαση, οι κατοικίες, που όμως δεν επιβάλλονται ούτε αλλοιώνουν τον φυσικό χώρο και εντάσσονται οργανικά σε αυτόν. Τα σύννεφα και ο ουρανός, τα άειλα, έχουν αποτυπωθεί με πολύ ποιότερη χρήση του χρώματος. Ο Περικλής Βυζάντιος, στην αναδρομική έκθεση για τον Παύλο Καλλιγά στην Γκαλερί Ζυγός το 1961, αναφέρει: «Όταν ερχόταν η Άνοιξη, πηγαίναμε με ένα μικρό αυτοκινητάκι στα περίχωρα των Αθηνών για να κάνουμε ύπαιθρο. Είχε μια αληθινή λατρεία για την ύπαιθρο της Ελλάδας και είναι ίσως ο πρώτος που κατάλαβε ότι το φως είναι το κύριο χαρακτηριστικό του ελληνικού τοπίου. Η δυναμική της ποιητικής του τοπίου στο έργο του Καλλιγά ακολουθεί τις κατευθύνσεις της ελληνικής εκδοχής του υπαιθρισμού με μια θεματολογία που έχει διαμορφωθεί ήδη από την εποχή του Ρομαντισμού και των Ευρωπαίων περιηγητών. Η αποτύπωση των μνημείων μετασχηματίζεται σε εργαλείο συγκρότησης της εθνικής ταυτότητας και συγκεράζεται με την παντοδυναμία της ανώθευτης φύσης ως πηγής γνήσιας συγκινησιακής φόρτισης και σύνδεσης με τον πυρήνα της ανθρώπινης ύπαρξης. Η όσμωση του Καλλιγά, προσωπικά, στο επίπεδο συλλογικοποίησης σε ομάδες και σωματεία, όπως και το ίδιο το τοπίο με εξοχική κατοικία, αντιπροσωπεύουν τις αισθητικές αναζητήσεις της νεοελληνικής τέχνης στις αρχές του 20ου αιώνα.